Μαρικοπούλου, είμαι 70 χρονών, πάω σχολείο στα ΕΠΑΛ, στο πρώτο ΕΠΑΛ Ταύρου, στην πρώτη Λυκείου. Το σχολείο έχει 223 μαθητές. Εδώ, επειδή είναι επαγγελματικό λύκειο, έχει διάφορους τομείς, όπως είναι ο μηχανολογικός τομέας, ο ηλεκτρολογικός τομέας, ο ηλεκτρονικός, ο τομέας υγείας πρόνοιας, ο τομέας διοίκησης και οικονομίας και ο τομέας πληροφορικής. Τεχνικός οχημάτων. Τι έχει. Αρρώστησε. Σκουλικουλίτη θα έχει. Όχι, εντερικά. Μάλιστα. Θερμόμετρο είναι αυτό που του βάλει. Ναι. Με τη συνεχή αύξηση του ανταγωνισμού μεταξύ των αυτοκινητοβιομηχανιών τις τελευταίες δεκαετίες, η ζήτηση για το συγκεκριμένο επάγγελμα αυξάνεται ραγδαία και όλες πλέον οι κατασκευάστριες εταιρείες επενδύουν σοβαρά στις ομάδες τεχνικής υποστήριξης, συνεργείο, εξυπηρέτηση μετά την πώληση, after sales, ανταλλακτικά κλπ. Με στόχο τη βέλτιστη εξυπηρέτηση των πελατών. Ως τεχνικός οχημάτων εξασφαλίζεις ένα επάγγελμα με υψηλές αποδοχές και σίγουρο μέλλον. Τεχνικός εγκαταστάσεων ψήξης, αερισμού και κλιματισμού. Μα τελικά τι είχε ο θερμοσύφωνας? Κλασική περίπτωση διαρροής. Είχες απίσει το λαστιχάκι εισόδου. Το άλλαξα και είναι σαν καινούριος. Θα τον έχεις όλη στη ζωή του. Είχαμε θύματα. Τι ήταν πάλι αυτό, Μαστρογιάννη? Κλασική περίπτωση έκρηξης. Ο τεχνικός εγκαταστάσεων ψήξης, αερισμού και κλιματισμού είναι ένας περιζήτητος επαγγελματίας, ο οποίος με τη ραγδαία αύξηση των εγκαταστάσεων κλιματισμού σε σπίτια και μεγάλες μονάδες έχει άμεση και αποδοτική επαγγελματική αποκατάσταση. Πρόκειται για έναν τομέα ο οποίος συνεχώς αναπτύσσεται και είναι άμεσα συνδεδεμένος με το κλίμα και τις καιρικές συνθήκες της χώρας μας. Τεχνικός ηλεκτρολογικών συστημάτων, εγκαταστάσεων και δικτύων. Εδώ φανερός πράκτορος Σούδου, από κολόνα της ΔΕΗ προς αρχηγείων πρακτόρων, από κολόνα της ΔΕΗ προς αρχηγείων πρακτόρων. Η παραγωγή, η μεταφορά και η διανομή της ηλεκτρικής ενέργειας αποτελούν το θεμέλιο του τεχνολογικού πολιτισμού. Τα δίκτυα διανομής της ηλεκτρικής ενέργειας σε όλους τους τομείς της οικονομικής δραστηριότητας, όπως οι ηλεκτρικές εγκαταστάσεις κατοικιών, καταστημάτων, βιομηχανιών και άλλα, απαιτούν εξειδικευμένους τεχνικούς, τους τεχνικούς ηλεκτρολογικών συστημάτων και εγκαταστάσεων δικτύων για την κατασκευή και τη συντήρησή τους.
Τεχνικός ηλεκτρονικών και υπολογιστικών συστημάτων και εγκαταστάσεων. Τρέψε λίγο δεξιά. Πολύ το πήγες αριστερά. Ψηλώσε τη λίγο τώρα. Δώσε λίγη κλίση. Έλα λίγο πίσω. Έλα λίγο πίσω. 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 Πίσω, πίσω, πίσω. Πίσω, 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 πίσω. Βλέπουμε και εκπομπή. Τρεις στον αέρα, δεν είναι? Σε μια εποχή σαν τη σημερινή, του ηλεκτρονικού υπολογιστή και του διαδικτύου, με τα ηλεκτρονικά να έχουν εισχωρήσει σε όλους τους κλάδους παραγωγής και των υπηρεσιών και που ένας μεγάλος αριθμός ηλεκτρονικών συσκευών, όπως ο υπολογιστής, το κινητό τηλέφωνο ή η τηλεόραση, γίνονται αναπόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητας των ανθρώπων, η επιστήμη των ηλεκτρονικών και η αντίστοιχη ειδικότητα του ηλεκτρονικού καθίστανται οι πλέον σύγχρονες και περιζήτητες. Τεχνικός εφαρμογών πληροφορικής. Τεχνικός ηλεκτρονικών υπολογιστών και δικτύων. Έλα, πες μου, τι έχεις? Τι να σου πω ρε πατέρα. Ήμουν στο RPG και είχα φουλάρει στο μαν. Και πάτησα πώς να τσεκάρω το chat αν είχε έρθει το DivX και κόλλησε. Τα χάσα όλα. Δοκίμασα Ctrl Alt Delete αλλά το Task Manager είχε παγώσει. Στη μάνα σου το πες. Ο τεχνικός εφαρμογών πληροφορικής σχεδιάζει και αναπτύσσει εφαρμογές που σχετίζονται με το διαδίκτυο και με τις τεχνολογίες του παγκόσμιου ιστού. Σχεδιάζει και δημιουργεί δικτυακούς τόπους. Δημιουργεί βάσεις δεδομένων με εφαρμογές στο διαδίκτυο. Αναπτύσσει εφαρμογές τηλεεκπαίδευσης και ηλεκτρονικού εμπορίου. Εφαρμογές για κινητά τηλέφωνα. Η αυξημένη ζήτηση διαδικτυακών εφαρμογών έχει οδηγήσει και σε αυξημένη ζήτηση ατόμων αυτής της ειδικότητας. Ο τεχνικός ηλεκτρονικών υπολογιστών και δικτύων είναι ο εξειδικευμένος επαγγελματίας που θα αναλάβει την υλοποίηση ενός δικτύου από τη σχεδίασή του μέχρι την παράδοση στον τελικό πελάτη και την υποστήριξη της λειτουργίας του. Εξειδικεύεται στην εγκατάσταση, συντήρηση και διαχείριση δικτύων, μια επαγγελματική δραστηριότητα με συνεχώς αυξανόμενη ζήτηση για εξειδικευμένο προσωπικό. Βοηθός νοσηλευτή. Έτσι ξαφνικά της ήρθε. Μάλιστα, εκεί που εργαζόταν. Κάτω το χέρι σου. Αέρα, ανεμιστήρα έχετε? Όχι, γιατί. Τότε φυσάτε με το στόμα. Σιγά εσύ θα με πουτιάσεις. Εσύ φύσα. Μα τι έχει, γιατρέ μου? Τι έχει? Η κοπέλα και τι δεν έχει? Διπλή κρίση καταφατικής διπλοτυπίας μεταβροχικών επιβρανδύσεων. Φωτίανσανε. Λύσω στο μάθημα πάρει αέρα. Τι λέτε, γιατρέ μου? Βεβαίως, κύριε μου. Είναι μια ειδική περίπτωση που παρατηρείται μόνο στις δακτυλογράφους και στις τηλεφωνήτριες. Θα έχετε ακούσει σχετικώς. Και που μπορεί, προσέχτε, να σας τυχήσει του κόσμου την αποζημίωση. Η νοσηλευτική είναι επιστήμη της υγείας, αναπόσπαστο μέρος του υγειονομικού συστήματος και έχει ως στόχο την προαγωγή της υγείας, την πρόληψη της νόσου και τη φροντίδα των ασθενών και αναπήρων σε όλες τις δομές και τα επίπεδα υπηρεσιών υγείας. Σπουδάζοντας την ειδικότητα βοηθός νοσηλευτή, είσαι υπεύθυνος για τη βελτίωση και αποκατάσταση της υγείας, καθώς και για την νοσηλευτική φροντίδα του ασθενή. Υπάλληλος διοίκησης και οικονομικών υπηρεσιών. 1.101.101 και 10. 1.101.101 και 10. 1.101.101 και 10. 1.101.101 και 10. 1.101.101 και 10.
1.000.000, 101.000, 110. Μου δίνετε μερικές ασπιρίνες? Πώς θέλετε? 1.000.000, 101.000, 101 και 10. Ασπιρίνες? Ναι. Όχι, 2 ασπιρίνες. 1.000.000, 101. Ο υπάλληλος οικονομικών και διοικητικών υπηρεσιών μπορεί να απασχοληθεί κυρίως σε οικονομικές υπηρεσίες υπουργείων, τράπεζες, εταιρείες και λογιστικά γραφεία, χρηματιστηριακά γραφεία, ασφαλιστικά ταμεία και αλλού. Ο υπάλληλος πρέπει να είναι υπεύθυνος, μεθοδικός, προσαρμοστικός και να διαθέτει κριτική και ορθολογική σκέψη. Μ' αρέσει να μαθαίνω, μ' αρέσει η μάθηση και προσπαθώ όλα αυτά να τα... ό,τι μπορώ να πάρω. Αναλόγως και με την ηλικία του άνθρωπου. Ό,τι μπορώ, προσπαθώ, μ' αρέσει. Αυτό είναι που με κάνει και έρχομαι. Και ό,τι μπορέσω να πάρω. Αυτά. Εγώ λέω στα παιδιά, κάποια που λέω, παιδιά, δώστε πιο πολύ ενδιαφέρον, είστε μικροί και μπορείτε να μάθετε περισσότερα από ό,τι μπορώ να μάθω εγώ. Μην αφήνετε. Εγώ τα άφησα, ήταν οι συγκυρίες διάφορες. Δεν ξέρω αν να νιώθουν παράδειγμα. Πιστεύω, ναι. Όταν εγώ αποφασίζω τώρα ξεκίνησα 67, ξεκίνησα να πάω στο γυμνάσιο. Κάθε Τετάρτη κάναμε ένα project και εγώ ήμουν στο χορό. Χορέψαμε και την ώρα εκεί μας φωνάζανε και πέραμε το χαρτί και βγάλαμε φωτογραφίες. Είδα και τα παιδιά μου μαζί. Όλοι ευχαριστηθήκαν αυτό πήρα, εντάξει. Δεν πήρα και κανένα πτυχίο. Εδώ έχουν πτυχία και πτυχία. Αλλά ναι, χαρήκανε και τα παιδιά μου και εγώ χάρηκα. Εγώ είμαι λοιπόν ο Χρήστος Αμαναβάκης. Είμαι μαθητής της πρώτης τάξης Λυκείου. Αποφάσισα να πάω στο σχολείο. Καταρχάς θέλοντας να αποκτήσω τη βάση που έχασα, να ανοίξω λίγο το μυαλό μου και να ασχοληθώ και με κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ, λίγο πιο επαγγελματικά. Ψάχνοντας λοιπόν, βρήκα το ΕΠΑΛ του Ταύρου. Είχα πάρα πολύ μεγάλη περιέργεια να δω τι θα αντιμετωπίσω. Είχα ένα φόβο στο πώς θα τα βγάλω πέρα, γιατί το να λείπει κανείς, κάτσε, είμαι 38, 23 χρόνια από τα θρανία, είναι κάπως. Και η αλήθεια είναι ότι στο γυμνάσιο δεν ήμουν και τόσο καλός μαθητής, ήμουν αρκετά τεμπελάκος και δεν πολύ διάβαζα. Και έλεγα πώς θα στρωθώ εγώ τώρα να διαβάσω, τι στο καλό θα κάνω, τι θα κάνω εδώ πέρα τέλος πάντων. Αλλά όχι, ήταν οκ. Και τελειώνοντας την εγγραφή μου, απλά έφυγα με ένα ζωγραφισμένο χαμόγελο. Οπότε μέχρι εδώ. Όσοι ερχόμαστε εδώ, ξέρουμε καλά τι θέλουμε. Δεν ερχόμαστε εν είδη αγκαρίας. Ερχόμαστε γιατί θέλουμε να μάθουμε, θέλουμε να δούμε τι γίνεται. Τέλος πάντων, με μια λέξη το γουστάρουμε. Και αυτό φαίνεται. Φαίνεται ακόμα και στις τάξεις. Κάνουμε μάθημα και δεν υπάρχει βαβούρα, η αντίδραση, τίποτα από όλα αυτά. Κοιτάμε να μάθουμε. Το σχολείο απλά μου έχει ανοίξει το μυαλό. Απλά έρχεται να κολλήσει πάνω στην εμπειρία ζωής που έχω μέχρι σήμερα και να με βελτιώσει. Έρχεται να μου δώσει προοπτικές, έρχεται να μου δείξει δυνατότητες. Δεν είναι τυχαίο, δηλαδή είπα πριν ότι στο γυμνάσιο είμαι κακός μαθητής. Δεν είναι τυχαίο ότι εδώ είμαι καλός. Θα ανεβάσουμε ένα θεατρικό, ένα έργο του Αρκά, το Εχθροί Εξαίματος. Έχει πάρα πολύ γέλιο, το ευχαριστιόμαστε. Τι άλλο μάλλον, έχει δουλίτσα και η αλήθεια είναι ότι ήθελα να ζορίσει λίγο ακόμα το πρόγραμμά μου αυτό, αλλά περνάμε καλά. Γιατί τσακώνεστε εσείς, να μιλάτε. Γιατί τσακώνεστε τη γλώσσα με την τυπώηση, για πες μου σε παρακαλώ. Ξερός, δεν μιλάτε, καλά ξέρω τον τρόπο, για πείτε όλες τη σειρά. Είπατε το ξέρετε, προς γνώση και συμμόρφωση.